Παραμυθούλα, τα ωραιότερα παραμύθια. Παραμύθι, το λιοντάρι και το ποντίκι. Μια φορά και ένα καιρό, ένα μεγάλο λιοντάρι κοιμόταν του καλού καιρού στη σπηλιά του. Ξαφνικά ένιωσε στον ύπνο του κάτι να το γαργαλάει. Άνοιξε τα μάτια του και τι να δει? Ένα ποντίκι να περπατάει πάνω του. Το λιοντάρι θύμωσε πολύ που ένα ταπεινό και μικροσκοπικό ζώο τόλμησε να χαλάσει την ησυχία του και αρπάζοντάς το με το πόδι του ετοιμάστηκε να το κάνει μια χαψιά. Τότε το ποντίκι άρχισε να κλαίει και να το παρακαλάει. «Άφησέ με, βασιλιά μου, να ζήσω, σε παρακαλώ, και εγώ μπορεί μια μέρα να σου ξεπληρώσω την καλοσύνη που μου κάνεις». Το λιοντάρι, που ήτανε και χορτάτο και δεν μπορούσε να φάει τίποτε άλλο, γέλασε με τα λόγια του ποντικού και του είπε «Με έκανες και γέλασα. Σου χαρίζω για αυτό τη ζωή, αν και δεν πρόκειται ποτέ εσύ, ένα μικρό ποντικάκι, να μπορέσει να σώσει εμένα, το βασιλιά των ζώων». Το ποντικάκι τον ευχαρίστησε και το έβαλε γρήγορα στα πόδια και εξαφανίστηκε. Μερικές ημέρες αργότερα κάποιοι κυνηγοί πιάσανε το λιοντάρι και το έδεσαν σε ένα δέντρο και έτρεξαν στο χωριό τους να φέρουν κι άλλους ανθρώπους να τους βοηθήσουν για να το κουβαλήσουν, επειδή ήταν πολύ βαρύ. Ύστερα από λίγη ώρα έτυχε να περνάει από εκεί ο ποντικός και άκουσε βοκιτά. Είδε τότε το δεμένο λιοντάρι και το αναγνώρισε αμέσως. Έτρεξε προς το μέρος του τότε και του είπε «Κάποτε μου χάρισες τη ζωή, τώρα θα σου ξεπληρώσω την καλοσύνη σου και θα σε ελευθερώσω». «Εσύ θα με ελευθερώσεις? Πώς είναι δυνατόν?» ρώτησε απορώντας το λιοντάρι. «Τώρα θα δεις», είπε το ποντίκι και δαγκώνοντας έκοψε τα σκοινιά που δέσμευαν το λιοντάρι. «Είδες που τελικά είχα δίκιο ότι ίσως κάποτε μπορώ να σου φανώ χρήσιμο», είπε το μικρό ποντίκι. «Σε ευχαριστώ πολύ», του είπε συγκινημένο το λιοντάρι. «Σου είχα υποσχεθεί πως θα ερχόταν η στιγμή που θα σου ξεπλήρωνα το καλό που μου έκανες. Τότε όμως γέλασες μαζί μου και δεν πίστευες ότι εγώ, το μικρό ποντίκι, θα καταφέρω να σώσω εσένα, το βασιλιά των ζώων. Θα πρέπει να ξέρεις όμως πως οι πιο αδύναμοι μπορούν να κάνουν καλό στους πιο δυνατούς και δεν πρέπει ποτέ να περιφρονούμε κανέναν». Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.